Εισαγωγή έχουμε βρει. Όχι. Θα βρούμε. Όχι. Ωραία, πάμε. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Footer Forma και Whisky. Όπως υποσχεθήκαμε, αυτό το επεισόδιο έχει να κάνει με τη διαχείριση της απόρριψης, φυσική συνέχεια του ρομαντισμού στους νέους. Είναι αναμενόμενο κάποιες φορές να υπάρξει και η απόρριψη. Είμαι ο Σωτήρης. Είμαι ο Σπύρος. Είμαι ο Κωνσταντίνος. Πριν συνεχίσουμε, έχουμε πει στον κόσμο για το όνομά μας. Πώς προέκυψε? Το Footer Forma και Whisky. Δηλαδή, στο πρώτο δεν το είπαμε γιατί δεν ξέραμε πώς θα ονομαζόμαστε. Ισχύει. Τώρα το βρήκαμε, παιδιά, λοιπόν. Να μάθει ο κόσμος. Να μάθει, βέβαια, γιατί. Γιατί όμως, τι να μάθει ακριβώς? Γιατί πρέπει να μάθει. Όχι, τι να μάθει. Να μάθει το όνομά μας. Footer Forma και Whisky, παιδιά, λεγόμαστε, γιατί φοράμε footer φόρμες και πίνουμε ουίσκια. Όχι σε μεγάλο βαθμό, δεν μας περάσουν και για αλκοολικούς. Όχι, ρε παιδάκι μου, σε μεγάλο βαθμό. Ξέρεις, το Ναι. πιώμα το ωραίο. Το elegant. Το elegant. Λίγο όχι πριν αυτό την κύρωση. Ναι, όχι, ρε. Όχι αυτό που ξερνά στο μπάνιο. Θέλουμε να βγάλουμε αυτή την εικόνα. Ωραία. Λοιπόν, διαχείριση της απορρίψεως. Δύσκολο. Δύσκολο θέμα, αλλά είσαι για τα εύκολα. Sky's the limit. Μ' αρέσει. Ναι, ρε φίλε, εντάξει, θα πούμε και εύκολα θέματα, αλλά εφόσον ξεκινήσαμε με δύσκολο θέμα πριν, συνεχίζουμε και με δύσκολο θέμα στο δεύτερο Μ' αρέσεις. επεισόδιο και μετά πάμε στα Θα το πιο χαλαρά. ελαφρύνουμε το κλίμα κάποια Ναι, στιγμή. ναι. Εντάξει, δεν θα είμαστε συνέχεια κατάθλιψη. Όντως. Λοιπόν, ποιος θέλει να ξεκινήσει έτσι κάτι αρχικό να. Εγώ θέλω να ρωτήσω. Ρώτα. Θέλω να ρωτήσω πώς λαμβάνετε την απόρριψη. Για ερωτική απόρριψη μιλάμε. Ναι, να το ξεκαθαρίσουμε ότι αναφερόμαστε στην ερωτική απόρριψη. Ναι, γιατί μπορεί να φας απόρριψη και από το αφεντικό σου, από μια δουλειά, Φυσικά από την υπάρχουν πολλές οικογένειά σου. απορρίψεις. Ας μιλήσουμε τώρα για την ερωτική. Ωραία. Λοιπόν, πώς διαχειρίζομαι την απόρριψη? Όχι πώς τη διαχείρισαι, πώς την αντιλαμβάνεσαι, τι ακριβώς είναι. Πώς θα την περιέγραφες. Άρνηση της επιβεβαίωσης. Μου αρέσει. Ναι, γιατί έχεις στο μυαλό σου. Παίρνει τηλέφωνο ο Πάκης. Έλα ρε ζώο. Που είχα μείνει στο να Άσε δώσει... Ναι, συγγνώμη για τη διακοπή. Δεν πειράζει, θα Δεν θα είναι διακοπή γι' αυτό. Για μας ήταν μια διακοπή. Έπαιρνε τηλέφωνο ο Πάκης, κοιμότανε το παιδί. Το ζούδι. Έλα ρε. Γι' αυτό δεν είναι μέρος του βίντεο, να πούμε. Επειδή κοιμόταν, επειδή δούλευε. Δούλευε και κοιμάται τώρα, ξεκουράζεται. Βέβαια. Λοιπόν, όμως που είχαμε μείνει, τι σημαίνει για σένα, φίλε Κώστα, η απόρριψη? Κοίτα, απόρριψη για μένα είναι μια στιγμιαία παύση μιας ευχάριστης διάθεσης. Έτσι. Και μια ρουκετοειδής έναρξη ποικίλων αρνητικών συναισθημάτων. Δηλαδή, εγώ άμα ψάξει το λεξικό ρου και το ειδής θα τη βρω. Βεβαίως είναι όρος. Βεβαίως. Είναι όντως όρος. Yes. Μαθαίνουμε πολλά σε αυτό το podcast. Ο ένας μαθαίνει από τον άλλον, βεβαίως. Σωστό. Λοιπόν. Να πω και εγώ τη δική μου οπτική. Ναι. Θεωρώ πως η απόρριψη είναι ένα συναισθηματικό σοκ. Όταν διεκδικείς κάτι και παίρνεις αρνητική απάντηση, τότε σου γκρεμίζει τα όνειρα γιατί το έχεις σχηματίσει αλλιώς στο μυαλό σου. Έχεις στο μυαλό σου μια αισιόδοξη οπτική ότι θα τα καταφέρεις, ότι θα πάρεις αυτό που θες και ξαφνικά σου κόβει τον αέρα. Δέχεις ένα συναισθηματικό σοκ που, όπως είπε και ο Κώστας, φεύγουν τα θετικά συναισθήματα και γεμίζεις με αρνητικά. Έστω στιγμιαία, μπορεί να είναι για 5 λεπτά, 10 λεπτά, το πολύ έντονο, μία μέρα. Αλλά είναι αυτό. Ναι, ένα χαλιμαύρο είναι η απόρριψη. Ναι, Δεν ρε. παλεύεται, Δεν παλεύεται, ρε φίλε, γιατί είναι αυτό που είπε. Το έχεις στο μυαλό σου, το έχεις φτιάξει στο μυαλό σου το ωραίο και τρως την απόρριψη εκεί πέρα και σου γκρεμίζονται τα όνειρα. Γιατί είτε πας και μιλάς και δεν την ξέρεις την άλλη, ας πούμε, και τρως την απόρριψη εκεί. Γιατί το έχεις στο μυαλό σου, θα της μιλήσω, θα πάει καλά, θα συνεχίσουμε να μιλάμε. Φάει την απόρριψη τώρα και συνέχισε τη ζωούλα σου. Δηλαδή είναι αυτό το γκρέμισμα των ονείρων που έχεις από πριν. Ναι. Θα μπορούσε να υποθεί και έτσι. Δεν είναι και λίγο απαραίτητη στη ζωή. Ό,τι είπαμε πιστεύω είναι ό,τι φαίνεται στην αρχή. Το πρώτο. Ναι. Δεν θα πρέπει να μας τρομάζει η απόρριψη τόσο πολύ όσο πιστεύουμε. Δεν νομίζω ότι βρίσκεται στο αρνητικό πλαίσιο της ζωής. Καλά, 100% βρίσκεται στο αρνητικό πλαίσιο, πιστεύω εγώ. Απλά χρειάζεται και το αρνητικό. Αλλιώς δεν θα εκτιμήσεις τα θετικά, έτσι. Πολύ βασικό. Αρνητικά το λαμβάνεις εσύ πρώτης όψεως. Πιστεύω μόνο καλό μπορεί να κάνει. Ναι, 100% σου δίνει εμπειρίες και σε αναπτύσσει σαν άνθρωπο, σε εξελίσσεις. Δεν μπορούμε να είμαστε απόλυτοι, βέβαια. Δεν είναι δεδομένο θα σου κάνει μόνο καλό. Αλλά. Είναι το πώς θα το χειριστείς. Ναι, και σε αναγκάζει να εξελιχθείς, να καμιά φορά σε κάνει και λίγο πιο σκληρό σαν άνθρωπο
σε μαθαίνει να διαχειρίζεσαι καταστάσεις σοκ και στρες. Οπότε γενικά η απόρριψη χρειάζεται πολλές φορές για να βελτιώσεις τον εαυτό σου. Ή για να εκτιμήσεις όταν θα έρθει κάτι καλύτερο στη συνέχεια μάλλον καλύτερα τελικά που με απέρριψαν πριν. Ναι, ότι θεωρητικά υπάρχει και το ότι γίνεται είναι για καλό. Κάθε εμπόδιο για καλό και ό,τι να γίνει θα γίνει. Έτσι. Μαθαίνεις, γενικά μαθαίνεις. Εντάξει, αυτό είναι το αισιόδοξο. Μπορεί απλά να σου καταστραφούν τα όνειρα, να πέσεις στα τάρταρα, στα πατώματα και να μην ξανανεύεις ποτέ. Το θέμα είναι πώς θα το διαχειριστείς. Όλα είναι θέμα χρόνου, θα μου πεις, αλλά είναι. Είπαμε, στην αρχή είναι όλα δύσκολα. Επίσης, μπορεί να παίζει ρόλο και η ηλικία. Πότε περνάς μια απόρριψη, έτσι. Ακριβώς. Σίγουρα οι επόμενες απορρίψεις θα συναντήσεις στη ζωή σου μέσω της εμπειρίας, θα τις διαχειριστείς πάρα πολύ καλύτερα. Ναι, όντως. Είναι οι άνθρωποι που δυσκολεύονται περισσότερο νομίζω να διαχειριστούν μια απόρριψη από τη μεγαλύτερη σε ηλικία. Προφανώς γιατί έχουν και λιγότερες παραστάσεις επί του θέματος. Η αμάθεια για την απόρριψη. Και ίσως αυτό οφείλεται στο φόβο της απόρριψης. Ναι, γιατί πολλές φορές φοβάσαι να ρισκάρεις, εν τέλει θα καταλήξεις να μην απορριφθείς, αλλά αναπόφευκτα κάποια στιγμή θα συμβεί. Και τότε τα χάνεις. Ο φόβος της απόρριψης. Τι φοβάσαι ακριβώς? Φοβάσαι ότι θα αισθανθείς άσχημα ή είναι πιο πολύ πλήγμα στον εγωισμό σου? Και τα δύο. Ότι αυτή τώρα γιατί με απέρριψε. Αυτή ή αυτός, οτιδήποτε έτσι. Το γιατί ένα με είναι απέρριψε, πριν. τι έχω λιγότερο από αυτόν που δεν θα απορρίψει. Ναι, αλλά το ένα είναι πριν, το άλλο είναι μετά. Τι εννοείς? Πρώτα φοβάσαι την απόρριψη, πριν την φας, αλλά αφού τη φας τότε πληγώνεται ο εγωισμός σου. Ναι, ναι. Αλλά λέω τι φοβάσαι πριν. Φοβάσαι ότι θα αισθανθείς άσχημα μετά, δηλαδή ότι θα πέσεις σε κακές συνήθειες, θα κλειστείς στον εαυτό σου, ή φοβάσαι ότι θα πληγεί ο εγωισμός σου? Βασικά, τώρα που το σκέφτομαι, εξαρτάται και από τη σχέση που έχεις με το άτομο που σε απορρίπτει. Δηλαδή, άμα είναι η σχέση σου η μακροχρόνια, δεν σκέφτεσαι, δεν θα πληγεί τόσο ο εγωισμός σου, θεωρώ. Απλά φοβάσαι την απόρριψη γιατί ξέρεις ότι θα αισθανθείς πάρα πολύ άσχημα μετά. Ενώ άμα φας μια απόρριψη από κάποιον ή κάποια που απλά πας και φλερτάρεις, φοβάσαι πιο πολύ για τον εγωισμό σου. Σωστά. Άρα να καταλήξουμε γενικά ότι ανάλογα με τις περιπτώσεις αλλάζει η απάντηση, αλλά σε γενικότερες γραμμές είναι ένας συνδυασμός και των δύο. Αυτός που φοβάται δεν ξέρει την αξία του εαυτού του. Και όποιος δεν ξέρει αυτή την αξία μένει εκεί που στην κορυφή, στη δικιά του κορυφή, εκεί που πιστεύει ότι είναι πρώτος. Δηλαδή στο safe place του. Πλασματικό safe place. Πλασματικό εντελώς. κορυφή. Χάνει την ευκαιρία να δει τι πραγματικά αξίζει. Τι πραγματικά του αξίζει. Ναι, αλλά αυτός ο φόβος είναι πολύ δύσκολος να ξεπεραστεί. Νομίζω όλοι το έχουν λίγο. Λίγο πολύ. Ξεπερνιέται μέσω της απόρριψης. Ναι, αλλά πώς παίρνεις το θάρρος για τις πρώτες απορρίψεις? Βασικά δεν θα μου πεις τίποτα. Πρέπει να έχεις το θάρρος. Πολλές φορές δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι. Απλά μπαίνεις μέσα στο μαύρο. Ρε φίλε, Πραγματικά. είναι κάποια άτομα που απλά δεν τους νοιάζει τίποτα, ρε. Ισχύει. Να σου πω. Απλά Ίσως άφοβα. αυτοί ξέρουν τι αξίζουν. Ωραίο. Κάπως έτσι. Αν δεν δοκιμάσεις, δεν θα ξέρεις ποτέ. Είναι αυτό. Δηλαδή, τι έχεις να χάσεις. Ναι. Πιθανόν λίγη την αξιοπρέπειά σου. Δεν χάνεις αξιοπρέπεια. Τίποτα μωρέ, μετά θα βγαίνεις λίγο αξίριστος, άπλητος, με φάρμακα στην τσέπη. Με τσιγάρα στη τσέπη, ναι, και στο... Λοιπόν, ωραία. Να σου πω, πώς τη διαχειριζόμαστε την απόρριψη, ποιος είναι ο σωστός τρόπος? Προσωπικά. Πριν Γενικότερα φτάσουμε και εκεί, προσωπικά. να σχολιάσουμε λίγο πώς συνηθίζουν να τη διαχειρίζονται. Πώς έχουμε παρατηρήσει συνήθως, τι κάνουν και αν θεωρούμε ότι είναι σωστό ή λάθος. Φαντάζομαι περισσότεροι με άρνηση. Κλείνουν τα μάτια. Ναι. Δεν δέχτηκα απόρριψη, σου λέει. Αποκλείεται να είμαι εγώ. Ναι, εγώ είμαι αποκλείεται. Τύπου... Αποκλείεται. θυμάμαι και κάτι post στο Instagram από μια σελίδα που ανεβάζει, Ναι. που ανεβάζει απορρίψεις που δίνουν τα κορίτσια στους άντρες you, μέσω Instagram. Σταμάτα, μη ρίχνεις ονόματα. Άλλο είναι. Σταμάτα. Άλλο. Όχι, που αρχίζουν να βρίζουν, ρε. Ναι. Αρχίζουν να βρίζουν μετά την απόρριψη. Δεν παίρνουν καν απάντηση. Και ξαφνικά καταλήγουν να έχουν κατεβάσει τα θεία όλα. Ναι. Κακός τρόπος Πολύ κακός. να διαχειριστείς την απόρριψη. Βέβαια πιστεύω ότι αυτό το ότι η άρνηση που είπε ο Κώστας έχει να κάνει με αυτούς που είναι πάρα πολύ εγωιστές. Υπάρχουν και τα άλλα άτομα που πληγώνονται πάρα πολύ. Ναρκισσιστές και εγωιστές. Κυρίως, Στην πρώτη συνήθως, περίπτωση, ναι. Στην άλλη περίπτωση υπάρχουν άτομα που πληγώνονται πάρα πολύ, θα κλειστούν στον εαυτό τους, θα είναι χάλια, θα κλάψουν, θα πονέσουν και θα κόψουν στιγμές άλλες από τη ζωή τους. Θα στερήσουν από τον εαυτό τους άλλες εμπειρίες προκειμένου να συνέλθουν από αυτό το σοκ. Που ναι μεν μέχρι ένα σημείο είναι αυτό που λένε πρέπει να το περάσεις,
αλλά μην το φτάνουμε και στα άκρα. Τώρα μιλάμε για τη βαριά απόρριψη, έτσι. Ναι, ή και πολλές φορές οι άνθρωποι τείνουν να τη μεγαλοποιήσουν την απόρριψη. Γιατί έχουν εξειδανικεύσει το άτομο στο μυαλό τους. Κάποια προσέγγιση επί του θέματος? Ναι, εγώ πιστεύω ότι ο σωστός τρόπος να διαχειριστείς την απόρριψη είναι να πάρεις 5 πακέτα τσιγάρα, ακόμα και να μην καπνίζεις. Κάνα 2 μπουκάλια ουίσκι. Ναι. Φούτερ φόρμα. Φούτερ φόρμα. Όχι. We do not associate. No. Τίποτα, ναι. Και να πεθάνεις εκεί στα ναρκωτικά και στα ποτά. Αυτό πιστεύω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος. Σπύρο μου, πάντα έξερα ότι μπορώ να βασιστώ πάνω σου. Έτσι. Σε περίπτωση που κάτι πάει λάθος, θα έρθω σε σένα, θα τρέξω. Παιδιά, εγώ είμαι εδώ για να δίνω σωστές λύσεις στα προβλήματα της κοινωνίας. Λοιπόν, όχι, ούτε καν. Αυτός είναι ο κάκιστος τρόπος. Και τι να πω, ρε φίλε, εντάξει, προφανώς το υπερέβαλα, αλλά αυτό που λένε όλοι, εντάξει, μετά από χώρισες με την κοπέλα σου που έχεις φάει κόλλημα και τα έχεις 5 χρόνια, εντάξει, μωρέ, δεν έγινε κάτι, έλα να κάνουμε τα χόμπι, έλα να πάμε στο γυμναστήριο. Εντάξει, το γυμναστήριο βοηθάει. Πολύ. Άπειρα. Πάρα πολύ. Αλλά πρέπει να κλειστείς και λίγο στον εαυτό σου. Σίγουρα. Πρέπει να μιζεριάσεις λίγο. Να κάνεις μια ενδοσκόπηση. Είναι εκεί το σημείο που θα μιλήσεις με τον εαυτό σου. Πρέπει να όντως. πενθήσεις βασικά, κάπως να το πενθήσεις. Αυτό, πέφτει στο σημείο 0 και ξαναξεκινάς και μαθαίνεις να πατάς τα πόδια σου μόνος σου. Αλλά αυτό τώρα μιλάμε κυρίως για μια απόρριψη που έχει έρθει αφού έχει ζήσει πολλές στιγμές με το άλλο άτομο. Ναι. Υπάρχουν και άλλες απορρίψεις που απλά διεκδικείς να κερδίσεις το άλλο άτομο και δεν τα καταφέρνεις. Μάλιστα. Ναι, εντάξει, αυτή η απόρριψη, το πώς να τη χειριστείς είναι τίποτα. Δέχεσαι ότι δεν αρέσουμε όλοι σε όλους Ναι. και απλά προχωράς, δεν είναι κάτι. Δηλαδή, άμα πιστεύεις ότι είσαι ο τέλειος που απλά δεν θα δεχτεί ποτέ απόρριψη, το πρόβλημα είναι αλλού. Πήγαινε σε ένα ψυχοθεραπευτή να σε φτιάξει. Ναι. Εξαρτάται βέβαια και από την προσπάθεια που έχει καταβάλει το άτομο. Το πώς θα αντιδράσει στην απόρριψη. Γιατί είναι άλλο απλά να προσπαθείς να μιλήσεις 1-2 φορές και απλά να δεις ότι ξέρεις τι δεν κυλάει, και άλλο να προσπαθείς επί μήνες και να παίρνεις ανάμεικτα σήματα, μία θετικά, μία αρνητικά, και εν τέλει να καταλήγεις να παίρνεις το όχι, αλλά έχεις επενδύσει τόσο χρόνο, έχεις ρυθμίσει, έχεις κουρδίσει το μυαλό σου με ένα συγκεκριμένο τρόπο όλο αυτόν τον καιρό που είναι πολύ περίεργο. Αποσυντονίζεσαι, τα χάνεις. Πάλι στο μυαλό σου όμως είναι, γιατί άμα παίρνεις ανάμεικτα συναισθήματα σημαίνει ότι. Ναι. Τι σκοτσέσκοτους, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Ή θέλεις ή δεν θέλεις. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι οι ανθρώπινες σχέσεις είναι άσπρο ή μαύρο. Περπατάμε σε μια πολύ λεπτή γραμμή. Εγώ θεωρώ που ότι είναι άσπρο ή μαύρο. είναι γκρι. Στις ανθρώπινες σχέσεις θεωρώ ότι είναι άσπρο ή μαύρο, ρε. Εγώ πιστεύω ότι είναι γκρι. Είναι στη 2 μέση. σε 1, ρε. 2 σε 1. Ωραία, πείτε, σας έχω, πάμε. Θα ξεκινήσει, Κώστα, ή να ξεκινήσω? Ξεκίνα, φίλε μου. Ωραία. Δεδομένου ότι ο άνθρωπος επηρεάζεται και από άλλους παράγοντες και πολλές φορές μπορεί να νιώθει θετικά συναισθήματα, ευχάριστα συναισθήματα για ένα άτομο, αλλά μπορεί να επηρεάζεται από αυτούς τους εξωτερικούς παράγοντες και εκείνη τη στιγμή να μην του βγαίνει, ρε παιδάκι μου. Να σου πω κάτι, έχω άλλο πρόβλημα στο σπίτι, αυτή τη στιγμή δεν μπορώ, μπορεί να μου φτιάξει εν μέρει τη διάθεση, αλλά δεν μπορώ να ασχοληθώ τόσο μαζί σου, οπότε για την ώρα θα σε βάλω στον πάγο. Ανάμεικτα συναισθήματα. Δεν είπα ότι είναι θετικό, δεν είπα ότι πρέπει να το κάνουμε. Αλλά απ' την άλλη, οι ανθρώπινες σχέσεις είναι γκρι, είναι αυτό. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα δεδομένα. Είναι όσο πιο ασπρόμαυρο μπορεί να γίνει, αν μπορεί, είναι ιδανικό. Αλλά δεν νομίζω ότι υπάρχει το ιδανικό. Γι' αυτό ακριβώς πιστεύω ότι είναι γκρι. Υπάρχουν 2 ζωές μεταξύ 2 ατόμων. Και ο ένας έχει δίκιο στη δικιά του περίπτωση και ο άλλος στη δικιά του. Παίζει ρόλο και το timing. Πάρα πολύ. Timing is a bitch. Αυτός είναι ο λόγος που γκριζάρει το πράγμα. Διότι στη χρονική περίοδο του καθενός έχουν δίκιο και οι 2. Το θέμα είναι τι γίνεται όταν θέλουμε να συνδυάσουμε αυτές τις περιόδους για να συνυπάρξουν, έτσι. Εκεί είναι το δύσκολο. Εκεί εμπλέκεται το timing. Παιδιά, πολλά λόγια. Τα πολλά λόγια είναι φτώχεια. Εγώ πιστεύω άσπρο ή μαύρο. Άμα θέλει ο άλλος πολύ και θέλει και οι άλλοι πολύ, δεν υπάρχει κάτι που να τους εμποδίσει. Τι timing. Μα όταν θέλει η άλλη πολύ και ο άλλος πολύ, είναι το σωστό timing. Για να το θέλουν και οι 2 μεταξύ τους. Μα υποτίθεται ότι άμα θέλεις τον άλλον πολύ και ο άλλος δεν σε θέλει πολύ, δεν υπάρχει ποτέ σωστό timing. Άμα δεν με θες δηλαδή στη μία περίοδο της ζωής σου και μετά με θες. Ναι, φυσικά. Δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που κάποιος θέλει κάποιον άλλον. Δεν είναι υπάρχει. μόνο Τι? κάτι που βλέπεις. Μπορεί να είναι και κάτι που νιώθεις. Μπορεί να είναι κάτι ο άλλος να σου βγάλει κάτι διαφορετικό μετά από 2 χρόνια, 3 χρόνια ή και την επόμενη μέρα. Γιατί εξελίσσεται και ο άνθρωπος και ο χαρακτήρας του και αλλάζουν. Έχει δίκιο ο Σπύρος ότι όταν θέλει όντως πολύ ο ένας και ο άλλος, θα ψηφίσουν πολλά εμπόδια που σε περίπτωση που είναι λιγότερο έντονα τα συναισθήματα, θα πεις υπάρχει αυτό το πρόβλημα, δεν θα κάτσω να ασχοληθώ τόσο.
Αλλά απ' την άλλη, δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που δυστυχώς δεν μπορείς να τους ελέγξεις. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν συμφωνώ. Νομίζω Αλλά συμφωνώ ότι διαφωνώ μαζί σου. Το δέχεσαι? να συμφωνήσουμε ότι διαφωνούμε και να συμφωνήσουμε ότι η απάντηση και η λύση είναι κάπου στη μέση. Ναι, μεν το ιδανικό είναι το άσπρο και μαύρο, αλλά δεν είναι εύκολο να υπάρξει. Cool, ωραία, εντάξει, οκ. Δεν θυμάμαι να κάνουμε και κάτι διαφορετικό μεταξύ μας τότε. Όχι, μα υπάρχουν δύο απόψεις. Εγώ πιστεύω ότι είναι full απλά τα πράγματα. Ωραία, ωραία. Καλά, ναι, σίγουρα είναι απλά τα πράγματα. Έτσι. Μεταξύ μας, στο κεφάλι μας θα κάνουμε όλα δύσκολα. Η λύση είναι απλή. Λοιπόν, ξεφύγαμε λίγο από την απόρριψη. Ξεφύγαμε λίγο, οπότε Δεν πειράζει. Ωραία συζήτησούλα. να προτείνουμε πώς να διαχειριστείτε έτσι μια γρήγορη συμβουλή. Λοιπόν, σίγουρα θα πρέπει να σκεφτείς, να μιλήσεις λίγο με τον εαυτό σου, να βρεις πού είσαι καλός, να το κάνεις τέλειο και να αφαιθείς σε αυτό. Αυτό θα σε χαλαρώσει, θα ξεχάσεις εντός εισαγωγικών την απόρριψη, θα ξεχάσεις τα αρνητικά συναισθήματα και πραγματικά θα αρχίσει να βελτιώνεσαι χωρίς να το καταλάβεις. Εγώ θα πω, επειδή είπαμε για δύο είδη απόρριψης, αυτή την βαριά απόρριψη και την άλλη απόρριψη που δεν την ξέρεις την άλλη και απλά σε απορρίπτει. Για την πρώτη περίπτωση, για τη δεύτερη περίπτωση, συγγνώμη, ότι όταν σε απορρίπτει μια καινούργια κοπέλα, ένα καινούριο αγόρι και σε πειράζει, είναι κυρίως πλήγμα εγωισμού και δεν είναι πραγματική απόρριψη. Και απλά πρέπει να πιστέψουμε αυτό που υπόθηκε και πριν, ότι δεν αρέσουμε σε όλους, προχωράμε, θα βρεθεί. Αλλά για την άλλη απόρριψη θεωρώ ότι πρέπει να πενθήσεις, πρέπει να πάρεις λίγο χρόνο για τον εαυτό σου. Δεν γίνεται να το ξεχάσεις με τη μία και να πεις, να κοροϊδέψεις το κεφάλι σου και να πεις εντάξει δεν έγινε τίποτα, προχωράμε τη ζωούλα μας, okay. Πρέπει να το πενθήσεις, πρέπει να πάρεις λίγο χρόνο και μετά σίγουρα ο χρόνος θα περάσει και θα το φτιάξεις χωρίς να καταλάβεις τίποτα. Πολύ ωραία. Η δική μου οπτική είναι ότι πρέπει, αφού δεχτείς την απόρριψη και σε έχει ενοχλήσει, θα αναφερθώ σε αυτή την περίπτωση, να κάνεις πράγματα που σε γεμίζουν, να πάρεις το χρόνο σου να κάνεις μια ενδοσκόπηση, να σκεφτείς τι μπορεί να έχεις κάνει εσύ λάθος ή να προσπαθήσεις κάπως να νιώσεις καλύτερα και να βρεις τον εαυτό σου μέσα από όλη αυτή την εμπειρία και κάνοντας πράγματα που σε γεμίζουν αποκτάς αυτοπεποίθηση, βελτιώνεσαι σαν άνθρωπος και όταν είναι να έρθει κάτι καλό πραγματικά θα έρθει. Γιατί όπως είπαμε και το timing παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Γράψτε μας στα σχόλια τις απόψεις σας, ευπρόσδεκτες, σεβαστές, τα πάντα, ό,τι θέλετε. Yep. Ωραία, αυτά παιδιά, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Άντε, bye. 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 Άργησα.